Στο ρελαντί λοιπόν μπορούμε να βρούμε και θαλασσινά, μια επιλογή από θαλασσινά. Εμείς σαν δείγμα θα κάνουμε γάβρο τηγανιτό, θα κάνουμε κουτσομούρες τηγανιτές. Σαν ορεκτικό θα κάνουμε μια σφαγιανή πίτα που είναι γεμισμένη με αμφότερο και μυζήθρα και η ζύμη της περιέχει ρακί, γι' αυτό γίνεται και τόσο τρυφερή και αφράτη. Και θα κάνουμε και μια σαλάτα ικαριώτικη που είναι ουσιαστικά μια πειραγμένη χωριάτικη. Προετοιμάσουμε την πίτα για τη σαλάτα, παράλληλα θα προετοιμάσουμε και το χταπόδι. Λαδώνουμε καλά. Καριώτικη σαλάτα λοιπόν, έχει ντοματίνια, έχει φέτα τυρί. Έχει αγκουράκι. Έχει μαγικό φίλτρο, είναι μια σάλτσα που κάνουμε εδώ, μπαίνει σε όλες μας τις σαλάτες με βάση το μέλι. Λίγο κρεμμύδι φρέσκο και λίγο σουσάμ.